Τι έγινε εκεί, τι έγινε, γάμισέτα. Πάθαμε. Φεύγουμε από Βουλγαρία, πάμε Θεσσαλονίκη, αφήνουμε φίλο, γυρνάμε πάλι πίσω. Τέλεια. Καταρχάς θέλουμε να συμβαίνουν πραγματάκια για να μην βαριόμαστε, μην καθόμαστε. Εντάξει, Αντρικό. How are you? Vignette? Vignette? Κουράκι του αυτό. Είτε εδώ ένα email και γράψτε ότι αντί για ρο να γίνει πι. Είχαμε κάνει λάθος, αντί για πι είχαμε βάλει ρο. Είδαν αυτό και είπαν να στείλουμε ένα email να το αλλάξουμε. Send to this my colleague because no penalty next time. Yes, because I want to make now the problem and next time no penalty. No Send penalty. this email now to my colleague, but tomorrow penalty no fine because the language are no letter vignette. Okay. Άντε γάμισου. Μόλις αφήσαμε Θεσσαλονίκη το δικό μας και τι θα κάνουμε. Έλα, τι άλλο μπορεί να κάνουμε. Τι να πούμε. Σούβλα μόνο. Τι να πούμε. Ήμασταν Μπάσκο, γυρίσαμε Θεσσαλονίκη. Φίλε, πάτε Ελλάδα-Βουλγαρία. Εδώ έχουμε κοντρόλ. Άμα δεν έχετε ταυτότητα δεν μπορεί να περάσει. Λοιπόν, μάικες, δώμα ηλεκτρονικά. Όλα ηλεκτρονικά τα. Όλα ηλεκτρονικά, όλα ηλεκτρονικά. Και τίποτα και ταυτότητα. Όλα εδώ τα. Το Μπάσκο πάει. Πριν περάσαμε. Πριν αφού περάσαμε. Δεν μπορεί. Παιδιά, έχουμε όλα μας τα πράγματα στο... Δεν μπορεί να περάσει. Πίσω. Μπορεί να περάσει. Εμείς μπορούμε να πάμε να πάρουμε τα Εσείς πράγματα. μπορεί. Ποιο μπορεί να περάσει, αυτός δεν μπορεί. Κλασικά δεν κουβαλάει ταυτότητα ποτέ. Βουλγαρία. Φύγε. Θα τον παρατήσουμε εδώ αυτό στα σύνορα. Μας σταμάτησαν, μας ρίξαν άκυρο, δεν είχε ταυτότητα ο μπρο μαζί του. Και έχουμε σταματήσει τώρα στα ελληνικά εδώ σύνορα. Έχουμε αφήσει όλα μας τα πράγματα Βουλγαρία, δεν έχουμε τίποτα με στο αμάξι. Στο Γιάννη. Είναι κάτι παιδιά που ήταν στον Μπάσκο, γυρίσαν Θεσσαλονίκη, αφήσαν ένα φίλο τους και όταν ξαναπάνε τώρα για Μπάσκο, ο ένας είχε την ταυτότητα μόνο στον Go, σε μας, χωρίς να την έχει μαζί, στο τηλέφωνο. Μπορεί να ανεβεί. Τι είπε να πούμε, Στόγιαν, Κολέγα στο Γιάννη. Οδήγα εσύ. Στόγιαν. Ο Στόγιαν είπε ότι Να μας λέει αφού... να περάσουν τώρα για 2 ημέρες, λέει. Πόσο είστε, 3. 3. Αυτός ήταν να τον βάλαμε πίσω, ας τον κρύψαμε. Στόγια. Όχι ρε φίλε. Στόγια είπατε. Στόγια. Στόγιαν είπε, λέει, άντε σας. Αυτός. Το παίζει τώρα αυτός ο μαλάκας. Ξέρεις τι, έχει την εξουσία τώρα και το παίζει ρε. Το παίζει. Θέλει να μας κάνει να τον παρακαλέσουμε. Θα τον παρακαλέσουμε Ναι. και θα περάσουμε. Στα αρχίδια μας. Μπορεί να περάσει. Να μην Γιατί κάνετε... πρόστιμα θέλετε, γιατί αυτός δεν έχει ταυτότητα. Πόσο πρόστιμο είναι? 500 ευρώ. Όχι, δεν θέλει. Δεν θέλουμε πρόστιμο προφανώς. Τι να κάνουμε. θέλει. Πιστεύω καταλαβαίνετε πως περάσαμε. Είμαστε Βουλγαρία, ξανά πίσω και άκοπα. Συνεχίζουμε δυναμικά. Τρίτη μέρα βουνό. 13 ευρώ, έρχεσαι με το αμάξι σου. Χθες πήραμε το βανάκι, σήμερα ήρθαμε το δικό μας αμάξι.
secret spot θερμά και μετά παγωμένο ποτάμι εδώ. Εδώ έχει θερμά και εκεί και εδώ το ποτάμι. Πόσο κρύο να είναι άραγε? Down south of Peloponnese. Μόλις βγήκα από το ζεστό, θα προσπαθήσω να μπω έστω για λίγο στο κρύο. Λίγο. Να το νιώσω! Να δούμε τι λέει. 10 ευρώ αυτά. 11. Απεδίως. Μπροστά το γούρι μας, το έχουμε στο σήμα, να μας πουλάει. Μέρα 4 πουτάνες, μπαμ μπαμ μπαμ, σερί. Δυστυχώς ο καιρός δεν μας έχει κάνει τη χάρη. Έχουν κλείσει τα lift για τέρμα πάνω γιατί μάλλον έχει υπερβολική ομίχλη. Open it! I jump you! You mad because your money comes slow, and what you make in a year, I make it one show. That you wanna frisk me and search my ride. Call me all kind of names, try to hurt my pride. You just mad cause I'm a young cat, pockets dumb fat. Finish him! I'm through with that illegal life, I'm staying legit. I love to see cars come cruising by playing my shit. I walk around with 6 down. Πες μου λίγο τι έγινε εκεί πάνω. Μην πιάνετε όλη την πίστα, ρε μαλάκες. Μην μπαίνετε μπροστά μου, είστε εμπόδιο. Σκιέρ. Εντάξει, είστε στα ορίστε ρε φίλε, είσαι φίλος μας. Τι έγινε εκεί, τι έγινε. Γάμισέτα. Η pet shop είναι η μπαρ, δεν ξέρω. Τελευταία μέρα ξενοδοχείου, είπαμε να φάμε λίγο καλά, είμαστε λίγο ωραίοι. Πακέτακι μαζί. Φεύγουμε. Πάμε στη Θεσσαλονίκη για φαΐ, νομίζω όλο και κάτι θα προκύψει στον δρόμο, νομίζω Να πάει καλά. Το έχουμε φορτσέκι κάνει, το έχουμε φορτακάρα, το έχουμε πλήσει. Τίποτα φάπες. Μεταναστεύουν τα πουλιά. Έλα να σας μάθω λίγο. Βουλγαρία, Ελλάδα. Φέραμε εδώ, κάνουμε και αυτή τη ζωή της. Πόσο άλλο να περπατήσουμε? Δεν γίνεται άλλο περπάτημα, μόλις φτάσαμε στη Θεσσαλονίκη και πάμε για μάσα, τα εργαλεία. Έκλεισε αυτό το πενταήμερο Άνσκο. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Όλη αυτή η τρέλα που επικράτησε εκεί πέρα. Έρχονται κι άλλα. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερη ακόμα τρέλα από εδώ, από την ομάδα. Φασαρία. Έχουμε έρθει για να κάνουμε φασαρία τώρα. Λοιπόν, τα λέμε. Stay cool.